Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μία παρτίδα μου από το τελευταίο τουρνουά που έπαιξα, το Kavala Chess Open 2024, και πιο συγκεκριμένα θα δούμε την παρτίδα μου με τον μικρό Ινδό Daxi Narun, ο οποίος είναι 15 χρονών και έχει 2.290 elo, FIDE Master. Λοιπόν, σε αυτή την παρτίδα είμαι με τα μαύρα και θα δούμε τι ευκαιρία έχασα στη συνέχεια για να κάνω γρήγορο mat. Λοιπόν, ξεκινάει με Δ4 και απαντάω με υποζήτα 6, ε6 εδώ πέρα και παίζω νήμτσο Ινδική, παίζει με ε3 και απαντάω με β6. Μου παίζει πάρα πολύ γρήγορα τις πρώτες κινήσεις, μου παίζει υπό ε2, στηρίζει τον ύπο και απαντάω με υπό ε4, βάζω πίεση ώστε να του δημιουργήσω αδυναμία στην πιονοδομή, να φάω δηλαδή και να τον διπλώσω. Παίζει όμως εκεί τον αξιωματικό ώστε να μην συμβεί αυτό και λέω ευκαιρία είναι, ας του φάω το ζεύγος και ας βγάλω και τον αξιωματικό μου στη μεγάλη διαγώνιο. Απαντάει με α3 και προφανώς δεν δίνω τον αξιωματικό μου, αν πω ότι έχω ένα θετικό, αυτό είναι το ζεύγος και το κρατάω. Παίζει όμως Δ5, μου κλείνει τη διαγώνια, μου κλείνει τον αξιωματικό, μου παίρνει χώρο και κάνω ροκέ για να δω πώς θα συνεχίσω στη συνέχεια. Παίζει τα 3 για να αναπτύξω και αυτό τον αξιωματικό του γρήγορα και παίζω α5, φάνηκε πολύ καλό. Θέλω να πάρω κάποια στιγμή λίγο χώρο παραπάνω, θέλω να καταφέρω αυτό το πιονάκι στο β2 να τον μπλοκάρω εκεί πέρα. Προς το παρόν όμως μετά το αξιωματικό β2 πρέπει να αναπτύξω τον ύπο μου. Κάνει ροκέ και εδώ πέρα πρέπει να στηρίξω τον αξιωματικό στο β7, είναι μόνος του, υπάρχουν κάποιες επιθετικές επιλογές, οπότε στηρίζοντάς τον δεν έχω πρόβλημα και μετά από βασίλισσα γ2 μπαίνω τώρα στο τετράγωνο. Θέλω να παίξω α4. Παίζει β3 όμως και δεν με αφήνει και εδώ πέρα αποφασίζω να παίξω ε5 για να σταματήσει αυτή η πίεση στο κέντρο και να παίξω μετά γ6, να βάλω μια νέα πίεση, να κόψω όποτε θέλω εγώ. Παίζει τον πύργο στην δέλτα στήλη, κουνάω τη βασίλισσά μου, κάνω χώρο, θέλω να αποφύγω τέτοιες απειλές, σίγουρα θέλω να δώσω το τετράγωνο αυτό στον πύργο μου ιδανικά κάποια στιγμή. Κουνάει τον πύργο στο β1, ετοιμάζεται αντίστοιχα και αυτός για κάποιο β4. Παίζω πύργο δέλτα8 και εγώ προς το γ1. Καταλαβαίνω ότι έρχεται αυτή η κίνηση και ταυτόχρονα ακολουθεί ύπος δέλτα3 με ενοχλητικές απειλές. Οπότε παίρνω τον ύπο μου, απειλεί ο αξιωματικός στο α3, σταματάω το β4, οπότε πρέπει να αφιερώσει χρόνο να κρατήσει το πιόνι και εδώ πέρα τρώω το πιόνι στο δέλτα5 γνωρίζοντας ότι μπορεί να με φάει με το οτιδήποτε, εκτός από πύργο, ότι μπορεί να με φάει με το γ, με το ε, ακόμη και με τον ύπο. Έχω προετοιμαστεί για την κάθε συνέχεια. Περιμένω, να πω την αλήθεια, περιμένω να με φάει με το γ πιόνι. Παρ' όλα αυτά, τρώει με το ε και αμέσως απαντάω με δέλτα 6. Σταματάω εδώ το πιόνι του και φυσικά αυτός ο αξιωματικός είναι πάρα πολύ κακός και πρέπει να δω τι θα κάνω με αυτόν. Γι' αυτό αυτή είναι η ιδέα μου. Παίζει β4 εν τέλει, τρώω για να μπορώ να έχω πρόσβαση στην α στήλη, μετακινώ τον αξιωματικό, πρέπει πάντα να προσέχω αυτή την ιδέα, παίζει υπό δέλτα3, κουνάω τον αξιωματικό καρφώνοντας τον ύπο και παίζει υπό ε4. Σε αυτό το σημείο, επειδή έχω κάνει και πολύ κακή διαχείριση χρόνου, απαντάω με ντάμ α7, το οποίο δεν ήταν καλό, καθότι δεν υπολόγισα σωστά τις απειλές που έχει με β5. Το β5 μπορεί να γίνει πάρα πολύ ενοχλητικό σε συνδυασμό με το ύπος β4 και ύπος γ6. Το είχα στο νου μου, παρόλα αυτά μου ξέφυγε εδώ πέρα. Δεν το παίζει όμως, παίζει πύργο γ1. Σημαντικό ήταν 4. Πιέζω με σκοπό να τον βάλω να παίξει ζ3 όπως και έγινε, για να παραμείνει κλειστός αυτός ο αξιωματικός σε περίπτωση που παίξει κάποιο γ5 να μην μπορεί να έχει, να μην μπορεί να βλέπει τη διαγώνια. Και εδώ πέρα παίζει τη βασίλισσα στο z2. Αρχίζουν τώρα τα λάθη του. Με το που βλέπω βασίλισσα στο z2 καταλαβαίνω ότι είναι λάθος. Έχω z5, παίρνω χώρο,
απειλώ κιόλας, υποχωρεί και κουνάω τον πύργο μου πολύ γρήγορα σε αυτό το τετράγωνο και ασκοπίεση σε αυτό και γνωρίζω ότι μετά τύπους α4 που θα με απειλήσει στο β6 έχω αξιωματικό δ8 και το στηρίζω. Και εδώ πέρα έρχεται το μεγάλο του λάθος. Το γ5 το έπαιξε ενώ έχει αρκετό χρόνο να σκεφτεί, παίζει το γ5 και του έχει ξεφύγει εδώ πέρα το τακτικό με ύπος επί β4 όπου απειλώ τον ύπο στο α4, θέλω να φάω και το δ3, μπορώ να βγω σίγουρα ένα πιονάκι παραπάνω και εδώ πέρα τρώει το β6. Προσπαθεί να μπερδέψει τα πράγματα, τρώω οπότε είμαι κομμάτι πάνω και χτυπάει τους δύο μου πύργους. Τρώω το γ1 όμως εγώ, στηρίζω τον πύργο πίσω, τρώει και ύπος επί δ3, απειλώ και τη βασίλισσα και τον πύργο, που σημαίνει ότι αν φάει και βγάλει βασίλισσα, τρώω και η απειλή διατηρείται, με συνέπεια να βγω ένα κομμάτι παραπάνω. Όμως αυτό το σημείο, μετά από πύργο γ8, που το περίμενα κιόλας, χάνω σημαντική ευκαιρία να πραγματοποιήσω ματ. Εδώ πέρα να πω την αλήθεια έφαγα τον πύργο στο γ8, έτσι συνέχισα, αλλά μπορούσα να φάω τη βασίλισσα. Δεν το έκανα γιατί δεν μέτρησα σωστά. Πάμε να δούμε όμως πώς θα μπορούσα να έχω κάνει ματ. Μετά από εδώ πέρα υπάρχει αυτή η κίνηση, το ύπος θ3 σάχ. Όπου αν πάει μέσα, προφανώς έχει τη βασίλισσα εδώ και πραγματοποιεί ματ. Και αν βγει παρά έξω, είναι ματ σε μία. Άρα θα φάει. Σε αυτό το σημείο εγώ είχα δει μόνο το βασίλισσα δ1, γι' αυτό και δεν το έπαιξα. Ενώ εδώ υπάρχει το βασίλισσα δ4, το οποίο είναι το πιο ισχυρό. Το βασίλισσα δ4, αν πάει το βασιλιά μέσα, τότε τρώω και υπάρχει πάλι ματ. Οπότε τι να κάνει, ή θα πάει στο z1 ή θα πάει στο η2. Τότε συνεχίζω με σαχ και αν πάει να βγει παρά έξω, οπουδήποτε, δεν έχει σημασία. Εγώ πάλι θα δώσω σαχ και μετά από εδώ πάλι θα φάω το z3. Οπότε δύο επιλογές, αν πάει στο ε1 ματ σε μία, αν πάει πάλι στο η1 έχω πάλι σαχ, όπου οι επιλογές είναι αυτές. Αν πάει στο z1 μπαίνει ο αξιωματικός στο παιχνίδι, το η1 το ε1 χάνει απευθείας γιατί έχω σαχ και ματ, ενώ το η2 χάνει εξαιτίας του αξιωματικός z3, βασίλισσα ε2 και βασίλισσα ε1 και ε3. Δεν το είδα. Επίσης, αν σε αυτό το σημείο διάλεγε να πάει τον βασιλιά στο η1, θα έπρεπε να δώσω διαγώνιο σαχ από το ε3, ώστε να βγει η ίδια θέση. Τρώγοντας πάλι το z3 και δίνοντας ξανά σαχ στο ε3, οπότε πάλι έχουμε το ίδιο ματ. Οπότε μιλάμε για ένα ματ περίπου στις 12 με 13 κινήσεις, το οποίο μου διέφυγε εντελώς. Έχοντας και περίπου 7 λεπτά στο ρολόι, δεν έκατσα να υπολογίσω, οπότε απλοποίησα τη θέση. Έφαγα εδώ, τον άφησα να βγάλει η βασίλισσα και έφαγα την άλλη, γνωρίζοντας ότι θα μου φάει το δ8 με σαχ. Θα μπλοκάρω, όπως και έγινε. Κούνησα το βασιλιά δίνοντας το πιόνι, παγίδα, αν το φάει έχω σαχ, θα πάει σε κάποιο άσπρο τετράγωνο και τότε μπαίνει και ο αξιωματικός στο παιχνίδι, αξιωματικός β5, δάμε ε3 και ματ. Αυτό είναι ένα πιθανό ματ. Υπάρχουν και άλλα. Έπαιξε βασίλισσα γ7. Τώρα εδώ πέρα ζήτησα ανταλλαγή βασιλισσών για να πάω στο φινάλε έχοντας ένα πιονάκι παραπάνω. Δεν δέχτηκε, αλλά μετά το βασίλισσα β5, εδώ πέρα τον αναγκάζω κατά κάποιο τρόπο να ανταλλάξει, γιατί πλέον και έπλω το πιόνι, αλλά υπάρχει και το σαχ βασίλισσα γ5, όπου ανάλογα με το που θα πάει βασίλισσα, βέβαια όπου και να πάει βασίλισσα, έχω την αίσθηση ότι θα μπορέσω
να την ανταλλάξω στη χειρότερη. Οπότε τρώει και προκύπτει αυτό το φινάλε. Και για να δούμε πώς τελείωσε. Παίζει Z4, ανεβάζω βασιλιά. Τοποθετώ και τον αξιωματικό στο Γ4 να έχει επαφή με το πιόνι. Παίζει Θ4 και η τα 6 σαν κίνηση αναμονής. Βάζει τον αξιωματικό στο Θ1 και κατευθείαν εδώ πέρα παίζω ε4. Οπότε ο αξιωματικός πλέον δεν μπορεί να βγει πουθενά. Δεν μπορεί να βγει παρά έξω. Θα μπορεί να παίζει μόνο σε αυτό το τετράγωνο. Μου απειλεί τον αξιωματικό και παίζω αξιωματικό στο Z1. Το αξιωματικό του δεν πάει πουθενά. Τον έχω κλειδώσει. Παίζει το πιόνι στο Θ4 μπας και δημιουργήσει κάποιο παιχνίδι. Φυσικά μπορώ να φάω, αλλά προτιμώ να μην το κάνω αυτό. Να παίξω εδώ πέρα, να τον αναγκάσω να σπρώξει. Κουνάω το βασιλιά και μετά από εδώ πέρα βρίσκω μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Βάζω το πιόνι στο Θ5. Φυσικά δεν θα φάει γιατί μου δημιουργεί διάδρομο με το βασιλιά να πλησιάσει προς τα πιόνια του. Και βάζοντας έτσι τα πιόνια μου, μπορώ να βάλω τον αξιωματικό εδώ και μετά να τον βάλω εδώ. Και τι έχω καταφέρει τώρα, θα δούμε παρακάτω. Μετά από αυτό, οι κινήσεις μου είναι πολύ εύκολες. Θα φέρω το βασιλιά στην άλλη πτέρυγα. Τι έχω καταφέρει όμως. Αν πάλι τον αξιωματικό στο Β3 και μου θυσιάσει τον αξιωματικό του, έχοντας το δικό μου στο Β5, μπορώ να προλάβω το ελεύθερο που δημιουργεί. Αν πάλι, μετά από εδώ πέρα, έχοντας φτάσει στο Α5, θυσιάσει τον αξιωματικό στο Ε4, με σκοπό να δημιουργήσει ελεύθερο με Ζ5, τότε είτε μπορώ να φάω πάλι με τον ίδιο τρόπο, είτε μπορώ να παίξω το πολύ απλό αξιωματικός Ε8, όπου εδώ πλέον έχω μπλοκάρει το πιόνι και αν φάει τρώω και μία από τα ίδια, κερδίζω πολύ εύκολα, και αν φάει έρχομαι με το βασιλιά μου πιο κοντά και κερδίζω εντελώς. Οπότε τον έχω μπλοκάρει από παντού. Προσπαθώ να μπω και για να κάνω βελτίωση πρέπει να σμπρώξω το πιόνι, να σμπρώξω λίγο ακόμα το πιόνι και να φέρω το βασιλιά. Εννοείται ότι αν φάει ανταλλάζω και ο βασιλιάς μου μπαίνει εδώ, τρώω αυτό, δημιουργώ ελεύθερο και μπορώ να φάω και τα υπόλοιπα αν θέλω. Παίζει το βασιλιά στο ε1, πλησιάζω, τοποθετώ και τον αξιωματικό σε ένα ακόμη καλύτερο τετράγωνο και εδώ πέρα κουνάει το βασιλιά. Βγάζω βασίλισσα και μπαίνω για να φάω το Z4 και να προσπαθήσω να φάω και τα υπόλοιπα πιονάκια από την πτέρυγα της βασίλισσας, καθότι το Δ5 μου φαίνεται καταδικασμένο. Εδώ πέρα εγκατέλειψε. Υπάρχει αυτή η ιδέα να παίξει αξιωματικό ε2, όπου δεν θα φάω γιατί είναι πατ. Θα φάω το πιόνι και να προσπαθήσει να με πιέσει από πίσω, αλλά έχω αξιωματικό στο Z7. Στηρίζω, πιάνω όλες τις απειλές, έχω φυσικά το πιόνι που μπορεί να φτάσει μέχρι το Δ2 και μπορεί να βγει και εύκολα και φυσικά υπάρχει πάντα η απειλή στο Z4 με σκοπό να φάω όλα τα υπόλοιπα πιόνια. Αυτή ήταν η παρτίδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.